104 άνθρωποι, σε μία μόνο νύχτα, σε απόσταση 30 χιλιόμετρων από την Αθήνα. Δεν ήτανε σεισμός, δεν ήτανε πόλεμος, ήταν μια φωτιά. Μια φωτιά που, όπως θα δούμε, μπορούσε να είχε αποφευχθεί. Και δεν ήταν η πρώτη, κι αν δεν αλλάξει κάτι, δεν θα είναι η τελευταία. Φίλοι μου, γεια σας. Κάθε χρόνο, τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο, ανοίγεις την τηλεόραση ή το κινητό σου και βλέπεις φωτιά. Κάπου στην Ελλάδα καίγεται κάτι. Ένα βουνό, ένα δάσος, ένα χωριό. Κάποιος χάνει το σπίτι του, κάποιος άλλος χάνει κάτι περισσότερο. Και εσύ κάθεσαι εκεί, κοιτάς τις εικόνες, νιώθεις θλίψη και αγανάκτηση και σκέφτεσαι. Πάλι, πώς γίνεται αυτό? Δεν το είδαμε πέρυσι και πριν 5 χρόνια και πριν 10? Ναι, το είδαμε. Και θα το ξαναδούμε αν δεν αλλάξει κάτι. Σήμερα θα μιλήσουμε γι' αυτό ακριβώς, χωρίς υπερβολές, χωρίς εύκολες κατηγορίες, με γεγονότα, αριθμούς και λογική. Γιατί η Ελλάδα καίγεται κάθε χρόνο? Τι πήγε στραβά? Τι κάνουν άλλες χώρες που εμείς δεν κάνουμε? Και κυρίως τι πρέπει να αλλάξει συγκεκριμένα? Ας ξεκινήσουμε. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή. Η Ελλάδα δεν καίγεται επειδή είναι άτυχη, ούτε επειδή έτσι είναι η μοίρα της και σίγουρα όχι επειδή κάποιος αποφάσισε ότι αξίζει περισσότερες πυρκαγιές από άλλες χώρες. Καίγεται για λόγους συγκεκριμένους, κατανοητούς και το πιο σημαντικό, αντιμετωπίσιμους. Ας ξεκινήσουμε τη γεωγραφία. Αν κοιτάξεις το χάρτη της Ελλάδας, θα δεις μια χώρα γεμάτη αντιθέσεις. Χιλιάδες νησιά, ορεινούς όγκους που καλύπτουν το μεγαλύτερο μέρος της επικράτειας και μια από τις μεγαλύτερες ακτογραμμές στον κόσμο. Και ανάμεσα σε όλα αυτά, δάση. Περίπου 3,5 εκατομμύρια εκτάρια δασικής γης. Πεύκα, ελαιόδεντρα, πυκνή θαμνώδης βλάστηση που καλύπτει βουνά και πλαγιές. Μια όμορφη εικόνα, αλλά και εξαιρετικά έφλεκτη. Γιατί όλη αυτή η βλάστηση δεν βρίσκεται σε έναν υγρό ψυχρό κλίμα? Βρίσκεται σε ένα από τα πιο ξηρά και θερμά περιβάλλοντα της Ευρώπης. Ξηρά καλοκαίρια, θερμοκρασίες που φτάνουν και ξεπερνούν τους 40 βαθμούς και άνεμοι, κυρίως βόρειοι, που μπορούν να μετατρέψουν μια μικρή εστία φωτιάς σε ανεξέλεγκτο μέτωπο μέσα σε λίγα λεπτά. Οι επιστήμονες περιγράφουν αυτή την περίοδο ως παράθυρο πυρκαγιάς, Ιούλιος, Αύγουστος, αρχές Σεπτεμβρίου. Κάποτε διαρκούσε 2 μήνες. Σήμερα, λόγω της κλιματικής αλλαγής, επεκτείνεται 3 μήνες, 4, μερικές φορές και περισσότερο. Αυτό που κάποτε ήταν εξαίρεση γίνεται σταδιακά κανόνας. Αλλά η γεωγραφία και το κλίμα δεν εξηγούν τα πάντα. Γιατί και η Ισπανία έχει παρόμοιο κλίμα, η Πορτογαλία επίσης και η Ιταλία. Άρα υπάρχει κάτι άλλο. Η δεκαετία του 60 και του 70, η αστιφιλία. Ο κόσμος εγκαταλείπει τα χωριά και μετακινείται στις πόλεις. Και μαζί του φεύγει κάτι πολύ πιο σημαντικό από τον ίδιο τον πληθυσμό. Η φροντίδα της γης. Ο αγρότης που καθάριζε τα ξερά χόρτα, που έκοβε τα κλαδιά, που κρατούσε τα μονοπάτια ανοιχτά, που γνώριζε κάθε γωνιά του τόπου του. Αυτός ο άνθρωπος έφυγε και πίσω του άφησε κάτι που δεν φαίνεται επικίνδυνο, μέχρι να είναι αργά. Πυκνή, ξηρή, ανεξέλεγκτη βλάστηση. Καύσιμο που συσσωρεύεται χρόνο με το χρόνο. Σκέψου το έτσι. Ένας αγρότης που δούλευε 5 στρέμματα γης κρατούσε καθαρά άλλα 20 γύρω από το χωράφι του. Όταν έφυγαν χιλιάδες αγρότες έμειναν εκατομμύρια στρέμματα χωρίς φροντίδα. Το δάσος δεν σταμάτησε να υπάρχει. Απλά έγινε πιο άγριο και πιο έφλεκτο. Και εδώ φτάνουμε σε ένα σημείο που δεν είναι ευχάριστο, αλλά είναι απαραίτητο. Η συντριπτική πλειονότητα των πυρκαγιών στην Ελλάδα προκαλείται από ανθρώπινη δραστηριότητα. Σε πολλές περιπτώσεις, τα ποσοστά φτάνουν κοντά στο 90%. Όχι κεραυνοί, όχι φυσικά αίτια, άνθρωποι. Ένα αναμένο τσιγάρο που πετιέται από το παράθυρο ενός αυτοκινήτου. Μια ψισταριά που ξέφυγε. Μια φωτιά για καθάρισμα που έγινε ανεξέλεγκτη. Μια σπίθα από εργαλείο, ένα καλώδιο της ΔΕΗ που άγγιξε ξερό κλαδί και
σε ορισμένες περιπτώσεις εμπρισμός. Σκέψου τι σημαίνει αυτό, ότι η πλειονότητα των καταστροφών που θα δούμε σε αυτό το βίντεο θα μπορούσε να είχε αποφευχθεί. Μια στιγμή απροσεξίας, μια ψισταριά, ένα τσιγάρο και χιλιάδες στρέμματα δάσους, δεκάδες σπίτια και μερικές φορές ανθρώπινες ζωές χάνονται. Και πάνω σε όλα αυτά έρχεται να προσθεθεί ένας ακόμη παράγοντας που επιδεινώνει την κατάσταση. Δεν είναι θεωρία, είναι δεδομένα. Η μέση θερμοκρασία στην Ελλάδα αυξάνεται. Οι περίοδοι ξηρασίας γίνονται πιο συχνές και πιο παρατεταμένες. Τα ακραία καιρικά φαινόμενα, καύσωνες, ισχυροί άνεμοι εμφανίζονται όλο και πιο συχνά. Η κλιματική αλλαγή δεν προκαλεί τις πυρκαγιές. Τις ενισχύει, τις κάνει πιο γρήγορες, πιο απρόβλεπτες, πιο καταστροφικές. Είναι ο πολλαπλασιαστής. Και με αυτό το πλαίσιο στο μυαλό μπορούμε τώρα να δούμε τι πραγματικά συνέβη τα τελευταία 50 χρόνια. Στα τέλη της δεκαετίας του 70 η Ελλάδα βγαίνει από τη Χούντα. Έρχεται ο εκδημοκρατισμός, η ανάπτυξη, η αισιοδοξία και μαζί η αστιφιλία. Η ύπαιθρος αδειάζει, η γη εγκαταλείπεται, η βλάστηση μεγαλώνει ανεξέλεγκτα και οι πυρκαγιές αρχίζουν να αλλάζουν χαρακτήρα, γίνονται πιο συχνές, πιο έντονες, πιο δύσκολες να ελεγχθούν. Στην αρχή λίγοι δίνουν σημασία, μικρά πράγματα κάθε χρόνο γίνονται, έτσι είναι το καλοκαίρι. Αυτή η νοοτροπία, το κάθε χρόνο γίνονται, είναι ακριβώς το πρόβλημα. Αρχές της δεκαετίας του 80, πυρκαγιές στην Αττική, όλο και πιο κοντά στην Αθήνα. Για πρώτη φορά το ζήτημα δεν αφορά μόνο την επαρχία, αφορά την πρωτεύουσα. Ο κόσμος ανησυχεί, υπάρχει συζήτηση, υπάρχει προβληματισμός και μετά λίγα πράγματα αλλάζουν. Μερικές δηλώσεις, κάποιες υποσχέσεις και στη συνέχεια σιωπή μέχρι την επόμενη φορά. Δεκάδες πυρκαγιές σε όλη τη χώρα, χιλιάδες στρέμματα καμένης γης και τότε τίθεται πιο καθαρά από ποτέ το ερώτημα γιατί δεν υπάρχει καλύτερη οργάνωση. Είναι μια ερώτηση που θα επανέρχεται ξανά και ξανά για δεκαετίες. Γιατί αυτό είναι το μοτίβο που επαναλαμβάνεται. Μεγάλη φωτιά, μεγάλη συζήτηση, περιορισμένα μέτρα και μετά λύθη. Μέχρι την επόμενη καταστροφή. Ιούλιος του 1995. Το δάσος της Πεντέλης, στα βορειοανατολικά της Αθήνας, ένας από τους τελευταίους πνεύμονες της Αττικής και ξαφνικά φωτιά. Πυρκαγιά εξαπλώνεται με ταχύτητα που ευνηδιάζει, ο άνεμος της μπρώχνει, η ξηρή βλάστηση την τροφοδοτεί. Μέσα σε λίγες ώρες το τοπίο αλλάζει. Ένα ζωντανό δάσος μετατρέπεται σε στάχτη. Σπίτια απειλούνται. Κάτοικοι εγκαταλείπουν τις εστίες τους. Το δάσος της Πεντέλης είναι μία προειδοποίηση ότι το πρόβλημα δεν είναι μακριά, είναι δίπλα στην πόλη. Κι όμως, τι αλλάζει μετά? Θα το μαντέψεις, σχεδόν τίποτα. Στα τέλη της δεκαετίας του 90 το πρότυπο έχει πλέον παγιωθεί. Κάθε καλοκαίρι φωτιές, κάθε φορά αντιδράσεις, κάθε φορά υποσχέσεις και το επόμενο καλοκαίρι το ίδιο. Η χώρα δεν μαθαίνει ή πιο σωστά δεν προλαβαίνει να μάθει, γιατί η πρόληψη έχει κόστος και το κόστος αυτό σχεδόν πάντα μετατίθεται. Μέχρι να έρθει η επόμενη καταστροφή και η επόμενη καταστροφή έρχεται πάντα και τότε έρχεται το 2007. Αν υπάρχει ένα έτος που δεν πρέπει να ξεχαστεί είναι αυτό. Ιούλιος, Αύγουστος, φωτιές σε όλη τη χώρα. Μέσα σε λίγες εβδομάδες καταγράφονται χιλιάδες πυρκαγιές από τη Μακεδονία μέχρι την Πελοπόννησο και από τη Ρόδο μέχρι την Εύβοια. Σε πολλές περιπτώσεις η αιτία δεν ήταν φυσική, ήταν ανθρώπινη δραστηριότητα. Αμέλεια, λάθη και σε ορισμένες περιπτώσεις εμπρισμός. Και όταν αυτές οι αιστείες συναντούν ξηρή βλάστηση και ισχυρούς ανέμους, το αποτέλεσμα είναι εκρηκτικό. Αρκαδία, Ηλία, Μεσσηνία, Λακωνία, ολόκληρες περιοχές περικυκλώνονται από φλόγες. Χωριά εκενώνονται την τελευταία στιγμή. Άνθρωποι δεν προλαβαίνουν να φύγουν. Ελαιώνες αιώνων, δέντρα που πέρασαν από γενιά σε γενιά, χάνονται μέσα σε ώρες. 24 Αυγούστου 2007. Δασική περιοχή της Ζαχάρου στην Ηλία. Μια φωτιά που ξεκινά ήσυχα.
Ο αντιδήμαρχος Ζαχάρος τηλεφωνεί στην πυροσβεστική. Τον καθησυχάζουν. Λίγες ώρες αργότερα η φωτιά είναι κόλαση. Στο χωριό Αρτέμιδα, σε μία στροφή του δρόμου, 27 άνθρωποι εγκλωβίζονται μέσα στο αυτοκίνητό τους, προσπαθώντας να φύγουν. Τους βρίσκουν μετά, σε αυτό που έμεινε γνωστό στη στροφή του θανάτου. Μόνο στην Ηλία 49 νεκροί. Και μέσα σε όλα αυτά η φωτιά φτάνει μέχρι την αρχαία Ολυμπία, τον τόπο γέννησης των Ολυμπιακών Αγώνων, έναν από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους στον κόσμο. Οι φλόγες πλησιάζουν. Για ώρες υπάρχει πραγματικός φόβος ότι μπορεί να χαθεί. Τελικά σώζεται οριακά. Αλλά το γεγονός παραμένει. Η φωτιά έφτασε μέχρι εκεί. Και αυτό από μόνο του λέει πολλά. 84 νεκροί. Όχι ένας αριθμός. Άνθρωποι, ονόματα, οικογένειες. 1500 σπίτια κατεστραμμένα. Πάνω από 268.000 εκτάρια καμένης γης. Περίπου 2.700 τετραγωνικά χιλιόμετρα. 4,5 εκατομμύρια ελαιόδεντρα. 60.000 ζώα. Ζημιές που ξεπέρασαν τα 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Και σημαντική λεπτομέρεια. Η Ελλάδα χρειάστηκε να ζητήσει βοήθεια από το εξωτερικό. Η Ρωσία απάντησε στέλνοντας αεροσκάφη B-200 και ελικόπτερα Mi-8. Ήταν η πρώτη φορά που αυτά τα θηριώδη ρωσικά αμφίβια που μπορούν να μεταφέρουν 12 τόνους νερού σε μία μόνο διέλευση επιχείρησαν σε ελληνικό έδαφος. Και από τότε θα ξανάρθουν σε πολλές αποστολές στήριξης στη διάρκεια των επόμενων ετών. Και τότε πολλοί πίστεψαν ότι ίσως επιτέλους κάτι θα αλλάξει. Άλλαξε. Λίγο, πολύ λίγο. «23 Ιουλίου 2018, ένα απόγευμα Δευτέρας, στην καρδιά του καλοκαιριού, το Μάτι, ένας παραθαλάσσιος οικισμός περίπου 30 χιλιόμετρα από την Αθήνα, εξοχικά σπίτια, οικογένειες, παιδιά. Ένας 65χρονος στο Νταού Πεντέλη, σε απόσταση από το Μάτι, βάζει φωτιά στην αυλή του για να κάψει ξερά κλαδιά. Αγνοεί τον άνεμο, αγνοεί την οδηγία της πυροσβεστικής για απαγόρευση, αγνοεί τη λογική. Η φωτιά ξεφεύγει και ξεκινά ένα κυνήγι με το χρόνο. Η εξάπλωση είναι καταιγιστική, όχι σε ώρες, σε λεπτά. Άνεμη 120 χιλιόμετρα την ώρα, πυκνή βλάστηση μέσα στον οικισμό, δρόμοι στενοί και περιορισμένοι. Η φωτιά ξεκινά από την Πεντέλη και κατεβαίνει προς τη θάλασσα, με τους ανέμους να τη σμπρώχνουν, καλύπτει την απόσταση σε λιγότερο από 2 ώρες. Ο κόσμος προσπαθεί να φύγει, αλλά οι διέξοδοι δεν επαρκούν. Τα αυτοκίνητα μπλοκάρουν, ο καπνός μειώνει την ορατότητα σχεδόν στο 0. Οι φλόγες προχωρούν γρήγορα. Κάποιοι άνθρωποι που έρχονται με το αυτοκίνητό τους από το κεντρικό δρόμο στέλνονται λάθος μέσα στον οικισμό από την αστυνομία που έχει κλείσει τις διόδους. Εγκλωβίζονται και καίγονται. Για πολλούς η θάλασσα είναι η μόνη επιλογή. Είναι κοντά. Φαίνεται προσβάσιμη, δίνει την αίσθηση ασφάλειας. Και εκεί, κοντά στην ακτογραμμή, βρέθηκαν άνθρωποι μαζί, οικογένειες, φίλοι, άνθρωποι που έφτασαν μέχρι το νερό αλλά δεν κατάφεραν να σωθούν. Σε ένα οικόπεδο στην Οδό Δημοκρατίας, κοντά στη θάλασσα, εντοπίστηκαν 26 άνθρωποι. Δεν βρήκαν τρόπο να φτάσουν στο νερό και περίμεναν εκεί, μαζί. Μητέρες κρατούσαν τα παιδιά τους, σύζυγοι κρατούσαν ο ένας τον άλλον. Τους βρήκαν έτσι, 104 νεκροί, μια από τις πιο φωνικές πυρκαγιές στην ιστορία της Ευρώπης τις τελευταίες δεκαετίες. Η δεύτερη πιο φωνική πυρκαγιά παγκοσμίως τον 21ο αιώνα μετά τις φωτιές της Αυστραλίας του 2009. Το νεότερο θύμα ήταν 6 μηνών, το γυραιότερο 93 ετών. Παιδιά, ηλικιωμένοι, άνθρωποι που δεν πρόλαβαν να φύγουν, άνθρωποι που είχαν έρθει για διακοπές και δεν γύρισαν ποτέ σπίτι. Περίπου 4.000 σπίτια κατεστραμμένα, πάνω από 200 τραυματίες, πολλοί εγκαυματίες που θα ζήσουν με τα σημάδια της τραγωδίας μέχρι το τέλος της ζωής τους. Το Μάτι δεν ήταν μόνο μία τραγωδία, ήταν μια αποκάλυψη. Αποκάλυψη των αδυναμιών, οικισμοί μέσα σε δασικές περιοχές, χωρίς καθαρισμό, με στενές διεξόδους, απουσία οργανωμένου σχεδίου εκένωσης,
κακός συντονισμός μεταξύ των υπηρεσιών, έλλειψη επικοινωνίας στους ασυρμάτους της πυροσβεστικής. Κανείς δεν είχε σαφή εικόνα του τι συνέβαινε. Ένα σύστημα που λειτουργεί μέχρι τη στιγμή που δοκιμάζεται πραγματικά. Και όταν δοκιμάστηκε, κατέρευσε. Το τίμημα, 104 ζωές. Ας πάμε λίγο πίσω ή μάλλον μπροστά από το μάτι. Καλοκαίρι του 2021. Η Εύβοια, το δεύτερο μεγαλύτερο νησί της χώρας. Καύσωνας ιστορικός, ο μεγαλύτερος εδώ και δεκαετίες. Σε 9 μετεωρολογικούς σταθμούς καταγράφονται μέγιστες θερμοκρασίες ρεκόρ όλων των εποχών. Ξηρασία και ένα νησί γεμάτο δάση, Πεύκης. Στις 3 Αυγούστου πυρκαγιά ξεκινά στη Βόρεια Εύβοια. Δεν θα σταματήσει εύκολα. Μια μέρα, 2, 5, 8, για περίπου 9 συνεχόμενα ημερονύκτια το δάσος καίγεται. Περίπου 51.000 εκτάρια γης, πάνω από 500.000 στρέμματα χάνονται. Η μεγαλύτερη πυρκαγιά ολόκληρης της Ευρωπαϊκής Ένωσης εκείνη τη χρονιά. Χωριά εκενώνονται, κάτοικοι φεύγουν με ό,τι μπορούν να πάρουν μαζί τους, χωρίς να ξέρουν τι θα βρουν όταν επιστρέψουν. Αλλά υπάρχει κάτι άλλο στην ιστορία της Εύβοιας που αξίζει να σταθούμε. Ενώ η συντριπτική πλειονότητα των πυροσβεστικών δυνάμεων και των εναέριων μέσων είχε διατεθεί για τις φωτιές της Βαριμπόμπης της Αττικής, η Εύβοια έμεινε ουσιαστικά στο έλεος της φωτιάς. Και τότε συνέβη κάτι που δεν θα το δει σε κανένα σχέδιο πολιτικής προστασίας. Οι κάτοικοι αρνήθηκαν να φύγουν. Αγνόησαν τις εντολές εκένωσης. Πήραν κλαδιά από δέντρα, λάστιχα ποτίσματος, σκεύη από τις κουζίνες τους και πολέμησαν τη φωτιά με τα χέρια. Νέοι ηλικίας 19, 20, 25 ετών έτρεχαν από χωριό σε χωριό. Έσωζαν σπίτια γειτόνων που δεν είχαν δει ποτέ. Ένας 19χρονος είπε στους δημοσιογράφους: «Καίγονται οι περιουσίες μας. Θέλουμε να ζήσουμε εδώ στο χωριό, έχουμε μεγαλώσει εδώ και από μικρά παιδιά, αλλά δεν μας δίνεται η ευκαιρία». Το δάσος κάηκε, αλλά τα περισσότερα χωριά σώθηκαν. Όχι από το κράτος, από τους ίδιους τους ανθρώπους. Όταν μια πυρκαγιά φτάσει σε ένα συγκεκριμένο μέγεθος, γίνεται εξαιρετικά δύσκολο να τεθεί υπό έλεγχο. Σε εκείνο το σημείο η προσπάθεια δεν είναι πια να σβήσει πλήρως, αλλά να περιοριστεί, να κατευθυνθεί, να σωθεί ό,τι είναι δυνατό. Και αυτό οδηγεί σε ένα βασικό συμπέρασμα. Η πιο σημαντική μάχη δεν δίνεται όταν η φωτιά έχει ήδη ξεφύγει. Δίνεται πριν. Και αυτό λέγεται πρόληψη. Καλοκαίρι, τουριστική περίοδος, στο αποκορύφωμά της. Η Ρόδος γεμάτη κόσμο, ξενοδοχεία πλήρη, παραλίες γεμάτες ζωή. Και τότε φωτιά. Αυτή τη φορά η κρίση εκτιλήσεται μπροστά σε χιλιάδες ξένους επισκέπτες και κατά συνέπεια μπροστά στα μάτια όλου του κόσμου. Οι εικόνες κάνουν το γύρο του πλανήτη, τουρίστες να φεύγουν πεζοί, τραβώντας βαλίτσες μέσα στον καπνό. Οι οικογένειες με παιδιά να περπατούν σε δρόμους με φλεγόμενα δέντρα δίπλα τους. Κάποιοι φεύγουν σε καρότσες φορτηγών όπως μπορούν. 12 ξενοδοχεία εκενώνονται την τελευταία στιγμή, 3 παραδίδονται στις φλόγες. Περίπου 20.000 άνθρωποι απομακρύνονται, η μεγαλύτερη επιχείρηση εκένωσης στη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Τα πλοία Blue Star, τα τουριστικά σκάφη, τα φουσκωτά του λιμενικού, οχήματα των σωμάτων ασφαλείας, όλα επιτάσσονται. Περίπου 17.600 εκτάρια γης, πάνω από 176.000 στρέμματα κατακαίονται. Το 14,7% ολόκληρης της έκτασης του νησιού. Και μαζί με τις φλόγες έρχεται ξανά το ίδιο ερώτημα από τα διεθνή ΜΜΕ. Τι συμβαίνει στην Ελλάδα? Κάπου αλλού εξελίσσεται μια καταστροφή που περνά σχεδόν απαρατήρητη. Ο Εύρος, στη Θράκη. Αξίζει να σταθούμε για λίγο εδώ, γιατί αυτό που συνέβη δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Η Δαδιά δεν είναι απλώς ένα δάσος, είναι ένα από τα σημαντικότερα οικοσυστήματα άγριας ζωής στην Ευρώπη. Ένα από τα τελευταία καταφύγια για σπάνια αρπακτικά πουλιά, όπως ο μαυρόγυπας, το μεγαλύτερο πτηνό της Ευρώπης, ένα είδος εξαιρετικά σπάνιο. Η Δαδιά είναι το μοναδικό αναπαραγωγικό καταφύγιο του είδους σε ολόκληρη την νοτιοανατολική Ευρώπη.
Επιστήμονες από όλον τον κόσμο έρχονταν εδώ για έρευνα και παρατήρηση. Η περιοχή ήταν διεθνώς αναγνωρισμένη και προστατευόμενη. Εθνικό πάρκο, περιοχή του δικτύου Natura 2000. Κι όμως η φωτιά δεν κάνει διακρίσεις. Στις 5 παρά 20 το ξημέρωμα μια πυρκαγιά ξεκινά κοντά στην περιοχή της Μελίας στον Εύρο. Για 16 με 17 συνεχόμενες μέρες οι φλόγες θα καίνε. Η πυρκαγιά ενώνεται με άλλη φωτιά που εκδηλώνεται κοντά στην Αλεξανδρούπολη. Τα δύο μέτωπα μετατρέπονται σε ένα τεράστιο πύρινο τσουνάμι, περίπου 93.500 εκτάρια, πάνω από 935.000 στρέμματα παραδίδονται στη φωτιά. Η μεγαλύτερη μεμονωμένη πυρκαγιά που έχει καταγραφεί στην ιστορία ολόκληρης της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2000 που άρχισε η συστηματική καταγραφή. Στο Εθνικό Πάρκο Δαδιάς κάηκαν τα αρχαίγωνα δέντρα μαύρης πεύκης, φωλιές σπάνιων αρπακτικών πουλιών, το 40% του βιότοπου του Μαυρόγυπα. Πληθυσμοί διαταράχτηκαν, ζώα αναγκάστηκαν να κατέβουν σχεδόν στα παιδινά της μάκρης για να επιβιώσουν. Ισορροπίες που χρειάστηκαν δεκαετίες για να διαμορφωθούν διαλύθηκαν μέσα σε μέρες. Περισσότεροι από 20 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Και εδώ αξίζει να αναφέρουμε κάτι που συχνά δεν ακούγεται. Την κρίσιμη στιγμή, απλοί πολίτες, κυρίως κάτοικοι από τα απομακοχώρια, σε συνεργασία με το τοπικό δασαρχείο, κατάφεραν με τα δικά τους μέσα να σώσουν 100.000 στρέμματα δάσους στα βορειοδυτικά του νομού. Άνθρωποι που γνώριζαν τον τόπο, που ήξεραν πού να κόψουν, πού να σταματήσουν, πού να κατευθύνουν τη φωτιά. Γνώση τοπική, ανεκτήμητη, ήταν φυσική κληρονομιά, ευρωπαϊκή κληρονομιά και υπέστη τη μεγαλύτερη οικολογική καταστροφή που έχει γνωρίσει η Ευρώπη στα χρόνια που καταγράφονται. Χωρίς τις ίδιες κάμερες, χωρίς την ίδια προσοχή, σχεδόν σιωπηλά, μόνο που σήμερα, 2 χρόνια μετά, υπάρχει μια μικρή ανάσα αισιοδοξίας. Οι πρώτοι νεοσύοι μαυρόγυπες ξαναγεννιούνται. Τοποθετήθηκαν τεχνητές φωλιές. Η φύση προσπαθεί να επιστρέψει. Αλλά για να επιστρέψει ένα δάσος όπως ήταν, χρειάζονται δεκαετίες, ίσως αιώνες. Κάθε φορά που περνά μια φωτιά δεν χάνονται μόνο δέντρα. Χάνονται ολόκληρα οικοσυστήματα. Ζώα που δεν προλαβαίνουν να φύγουν. Φωλιές που καταστρέφονται. Ολόκληρες αλυσίδες ζωής που εξαφανίζονται. Ένα μικρό ζώο επιστρέφει μετά τη φωτιά στο σημείο όπου ήταν το σπίτι του. Δεν βρίσκει τίποτα, μόνο στάχτη και περιπλανιέται μέσα σε έναν τόπο που κάποτε ήταν ζωή. Τα αδέλφια μας τα μικρότερα, τα ζώα του δάσους στην προκειμένη περίπτωση, δεν έχουν επιλογή. Επιστημονικές μελέτες έχουν δείξει κάτι ανησυχητικό. Σε περιοχές που κάηκαν το 2007 στην Ηλία, οι πλημμύρες έχουν αυξηθεί 3,5 φορές. Οι κατολισθήσεις 5 με 6 φορές, ενώ πριν από το 2007 η ευρύτερη περιοχή είχε κατά μέσο όρο μια πλημμύρα ανά 1,5 χρόνο. Μετά την πυρκαγιά έχει μια πλημμύρα κάθε περίπου 4 μήνες. Χωρίς δέντρα, χωρίς ρίζες που να συγκρατούν το έδαφος, το νερό κατρακυλά ελεύθερο. Παρασύρει χώματα, παρασύρει σπίτια, παρασύρει τα πάντα. Δεν είναι μόνο η φωτιά που σκοτώνει, είναι και αυτά που ακολουθούν. Η πρώτη βροχή μετά από μια μεγάλη φωτιά είναι σχεδόν πάντα μια δεύτερη καταστροφή. Ας φύγουμε λίγο από την Ελλάδα. Γιατί οι πυρκαγιές δεν είναι μόνο ελληνικό πρόβλημα. Καίγεται η Πορτογαλία, η Ισπανία, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Αυστραλία, ο Καναδάς. Αλλά κάποιες χώρες μετά από δεκαετίες εμπειρίας και κόστους άρχισαν να αλλάζουν προσέγγιση. Και αξίζει να δούμε τι κάνουν, γιατί στις λύσεις τους κρύβεται ίσως ο δρόμος και για τη δική μας χώρα. Πορτογαλία. Η μεταμόρφωση μετά την τραγωδία. Ιούνιος 2017. Δάσος του Πεντρόγκαο Γκράντε στη κεντρική Πορτογαλία. Μια πυρκαγιά ξεκινά από καλώδια ηλεκτρικού ρεύματος σε συνθήκες ακραίου καύσωνα και ξηρασίας. Μεγάλο μέρος των θυμάτων βρήκε το θάνατο σε έναν δρόμο, τον Εθνικό Δρόμο 236, που έμεινε γνωστός ως ο δρόμος του θανάτου.
Άνθρωποι προσπάθησαν να διαφύγουν με τα αυτοκίνητά τους. Οι αρχές δεν είχαν κλείσει το δρόμο έγκαιρα. Τους βρήκε η φωτιά, 66 νεκροί μόνο σε αυτή την πυρκαγιά. 4 μήνες αργότερα, τον Οκτώβριο της ίδιας χρονιάς, ξανά φωτιές. Αυτή τη φορά ενισχυμένες από τον τυφώνα Οφιλία που πέρασε κοντά από τις ακτές της Πορτογαλίας. 51 νεκροί ακόμη. Συνολικός απολογισμός για το 2017, 117 νεκροί. Περίπου 540.000 εκτάρια καμένης γης. Ρεκόρ όλων των εποχών για τη χώρα. Το σοκ ήταν τέτοιο που άλλαξε την Πορτογαλία. Η αντίδραση δεν ήταν αποσπασματική, ήταν δομική και συγκεκριμένη. Δημιουργήθηκαν αυστηρές υποχρεώσεις καθαρισμού βλάστησης γύρω από σπίτια και χωριά. Ενισχύθηκε δραματικά η πρόληψη, εκτεταμένος καθαρισμός δασικών περιοχών, διαχείριση της βλάστησης, μείωση της έφλεκτης ύλης σε κρίσιμες ζώνες. Έγιναν παρεμβάσεις στη δασική σύνθεση. Ο ευκάλυπτος, εξαιρετικά έφλεκτο δέντρο που είχε γίνει κυρίαρχο είδος λόγω της βιομηχανίας χαρτιού, άρχισε να περιορίζεται σε κρίσιμες περιοχές. Άλλαξε ο τρόπος έγκαιρης προειδοποίησης και εκένωσης πολιτών. Ενσωματώθηκε η τεχνολογία, δορυφόροι, δεδομένα σε πραγματικό χρόνο, συστήματα πρώιμης ανίχνευσης. Δεν υπήρξε άμεσο αποτέλεσμα, αλλά με το χρόνο το μοτίβο άλλαξε. Τον Ιούλιο του 2022 η Πορτογαλία αντιμετώπισε ξανά συνθήκες καύσωνα με ακόμα υψηλότερο δείκτη κινδύνου από το 2017 και το αποτέλεσμα πάνω από το 90% των πυρκαγιών ελέγχθηκαν μέσα στα πρώτα 90 λεπτά. Πολύ λιγότεροι νεκροί, οι πυρκαγιές δεν εξαφανίστηκαν αλλά έγιναν μικρότερες, πιο ελεγχόμενες, λιγότερο θανατηφόρες. Το δίδαγμα. Δυστυχώς χρειάστηκαν 117 νεκροί για να γίνουν αυτές οι αλλαγές, αλλά έγιναν και δουλεύουν. Πάμε στην Ισπανία. Η λογική της πρόληψης. Η Ισπανία έχει υιοθετήσει μια διαφορετική αλλά εξίσου αποτελεσματική φιλοσοφία. Η βασική ιδέα είναι απλή. Αν αφαιρέσεις το καύσιμο, μειώνεις τη φωτιά πριν ξεκινήσει. Σε πολλές περιοχές ο καθαρισμός της ξηρής βλάστησης δεν είναι απλώς σύσταση. Είναι νομική υποχρέωση. Οι ιδιοκτήτες γης οφείλουν να διατηρούν τα οικόπεδα τους καθαρά από ξερά χόρτα και έφλεκτη ύλη. Υπάρχουν συγκεκριμένες αποστάσεις ασφαλείας γύρω από κατοικίες, 10, 25, 50 μέτρα ανάλογα με την περιοχή. Σε αντίθετη περίπτωση επιβάλλονται πρόστιμα και αν ο ιδιοκτήτης εξακολουθεί να μην καθαρίζει, ο καθαρισμός γίνεται από τις αρχές με χρέωση στον ιδιοκτήτη. Μια απλή αρχή, αλλά με μεγάλο αποτέλεσμα. Απλό, αποτελεσματικό, εφαρμόσιμο και κάτι ακόμα. Οι αντιπυρικές ζώνες στην Ισπανία δεν είναι απλώς γραμμές στους χάρτες. Είναι πραγματικές συντηρημένες ζώνες που ελέγχονται κάθε χρόνο. Σε πολλές περιοχές χρησιμοποιούνται ακόμη και κοπάδια κατσικιών, τα μπατάλια των κατσικιών, όπως τα αποκαλούν, που βόσκουν οργανωμένα σε επικίνδυνες ζώνες για να κρατούν τη βλάστηση χαμηλή. Μια αρχαία λύση σε ένα σύγχρονο πρόβλημα. Υπάρχουν αεροσκάφη κατάσβεσης που έχουν αλλάξει τον τρόπο αντιμετώπισης των μεγάλων πυρκαγιών. Το ρωσικό B-200 για παράδειγμα είναι ένα αμφίβιο πυροσβεστικό αεροσκάφος που μπορεί να γεμίσει απευθείας από θάλασσα ή λίμνη περίπου 12 τόνους νερού σε λίγα δευτερόλεπτα, χωρίς να σταματήσει. Σκέψου την κλίμακα, 12 τόνοι νερού σε μία μόνο διέλευση. Και όπως είπαμε νωρίτερα, η Ελλάδα έχει χρησιμοποιήσει τη βοήθεια αυτών των αεροσκαφών στο παρελθόν. Στη μεγάλη τραγωδία του 2007 η Ρωσία έστειλε B-200 και ελικόπτερα Mi-8 για να συνδράμουν στην κατάσβεση. Στις Ηνωμένες Πολιτείες χρησιμοποιούνται επίσης τα λεγόμενα super tankers, μεγάλα εμπορικά αεροσκάφη μετατρεπόμενα σε πυροσβεστικά που μπορούν να ρίξουν δεκάδες χιλιάδες λίτρα νερού ή επί
βραδυντικού υλικού σε μία αποστολή. Η Ελλάδα σήμερα διαθέτει, σύμφωνα με δημόσια διαθέσιμα στοιχεία, ένα στόλο από περίπου 10 Canadair CL215, 7 Canadair CL415 και 19 ελαφρύτερου τύπου Pezetel Air Tracta, χωρητικότητας περίπου 2,5 τόνους νερού έως 6. Υπάρχει σχέδιο για τα επόμενα χρόνια να αποκτηθούν 7 νέα DHC 515, τα διάδοχα των Canadair, και να αναβαθμιστούν τα παλιότερα, συνολικά 14 σύγχρονα αεροσκάφη μέχρι το 2028. Είναι πολλά? Είναι λίγα? Η απάντηση εξαρτάται από το αν καίγεται το δικό σου χωριό. Είναι ακριβά μέσα, αλλά όταν συγκρίνεις το κόστος με τις ζημιές από μια ανεξέλεγκτη πυρκαγιά, δισεκατομμύρια σε υποδομές, ανθρώπινες ζωές, δάση που χρειάζονται δεκαετίες για να ξαναγεννηθούν, το μέγεθος της επένδυσης αποκτά άλλη διάσταση. Στην Καλιφόρνια, η αντιμετώπιση των πυρκαγιών βασίζεται σε εξειδίκευση και ταχύτητα smoke jumpers, πυροσβέστες που επιχειρούν με αλεξίπτωτο σε απομονωμένες δύσβατες περιοχές. Φτάνουν στο σημείο της πυρκαγιάς μέσα σε λίγα λεπτά, πριν αυτή μεγαλώσει, εκεί που κανένα όχημα δεν μπορεί να φτάσει. Hot Shot Crews, ειδικά εκπαιδευμένες επίγειες ομάδες, 20 ατόμων η κάθε μία, που δημιουργούν αντιπυρικές ζώνες μέσα σε δύσβατο έδαφος, υπό εξαιρετικά απαιτητικές συνθήκες. Δεν πρόκειται για προσωρινές ομάδες, είναι πλήρως επαγγελματικές μονάδες που εκπαιδεύονται όλο το χρόνο. Δουλεύουν σε κατάσβεση το καλοκαίρι, δουλεύουν σε πρόληψη, καθαρισμούς, διαχείριση δασών, ελέγχους τους υπόλοιπους μήνες. Γιατί οι πυρκαγιές δεν περιμένουν να είσαι έτοιμος. Η Αυστραλία βασίζεται σε ένα διαφορετικό μοντέλο, ίσως το πιο κοντινό σε αυτό που θα μπορούσε να εφαρμόσει η Ελλάδα. Σύμφωνα με πρόσφατα επίσημα στοιχεία, περισσότεροι από 135.000 εκπαιδευμένοι εθελοντές πυροσβέστες αποτελούν κρίσιμο μέρος του συστήματος αντιμετώπισης. Μόνο η Rural Fire Service της Νέας Νότιας Ουαλίας έχει πάνω από 70.000 εθελοντές. Είναι η μεγαλύτερη εθελοντική πυροσβεστική υπηρεσία στον κόσμο. Δεν είναι απλώς εθελοντισμός της κρίσης. Είναι οργανωμένη δομή με εκπαίδευση, εξοπλισμό, σαφές επιχειρησιακό πλαίσιο, νομική κάλυψη και σαφή ιεραρχία. Ακόμη και τα παιδιά από 12 ετών μπορούν να συμμετέχουν σε juniors ή cadet ομάδες, μαθαίνοντας από μικρά πώς λειτουργεί το σύστημα. Οι εθελοντές παίρνουν άδεια από τη δουλειά τους όταν υπάρχει κρίση. Πολλές εταιρείες συμμετέχουν σε προγράμματα που ενθαρρύνουν αυτή τη συμπεριφορά. Σε μια χώρα όπου οι πυρκαγιές είναι μέρος της πραγματικότητας, η ετοιμότητα δεν είναι επιλογή, είναι κουλτούρα. Υπολογίζεται ότι η εθελοντική συνεισφορά στην Αυστραλία αξίζει περίπου 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια το χρόνο. Και η Ελλάδα έχει τους ανθρώπους. Είδαμε στην Εύβοια, είδαμε στον Εύρο, είδαμε ξανά και ξανά. Αυτό που λείπει δεν είναι η διάθεση, είναι η οργάνωση. Και τώρα φτάνουμε στο πιο σημαντικό σημείο. Χωρίς ιενικότητες, χωρίς θεωρίες, συγκεκριμένα βήματα. Η Ιαπωνία είναι η πιο σεισμογενής χώρα στον κόσμο. Κι όμως οι πολίτες της δεν πανικοβάλλονται. Γιατί η αντίδρασή τους δεν είναι αυθόρμητη, είναι εκπαιδευμένη. Από το δημοτικό σχολείο τα παιδιά μαθαίνουν πώς να αντιδρούν σε σεισμούς. Πραγματικές ασκήσεις, επαναλαμβανόμενη εκπαίδευση, συστηματική καλλιέργεια αντανακλαστικών. Η γνώση γίνεται συμπεριφορά και η συμπεριφορά γίνεται κουλτούρα. Το ίδιο μοντέλο μπορεί να εφαρμοστεί και στις πυρκαγιές. Εκπαίδευση από μικρή ηλικία, πρακτικές οδηγίες, τακτικές ασκήσεις εκένωσης, κατανόησης του κινδύνου με απλό λειτουργικό τρόπο. Γιατί όταν η κρίση έρθει δεν υπάρχει χρόνος για σκέψη. Υπάρχει μόνο χρόνος για αντίδραση. Και η αντίδραση πρέπει
να είναι ήδη χαραγμένη μέσα σου από χρόνια πριν. Δεύτερον, εκπαίδευση πολιτών. Κάθε χρόνο, για όλους, το σχολείο δεν αρκεί από μόνο του. Κάθε πολίτης, ανεξάρτητα από ηλικία, πρέπει να γνωρίζει τα βασικά. Σε χώρες όπως η Σουηδία και η Φινλανδία, η ετοιμότητα απέναντι σε κρίσεις αποτελεί μέρος της καθημερινής κρατικής ενημέρωσης. Δεν είναι προαιρετική γνώση, είναι θεσμοθετημένη πρακτική ετοιμότητας. Στην Ελλάδα αυτό θα μπορούσε να μεταφραστεί σε κάτι απλό αλλά σταθερό. Ετήσιες ασκήσεις εκένωσης σε κάθε δήμο που βρίσκεται σε περιοχή υψηλού κινδύνου. Μαζικές ενημερωτικές καμπάνιες κάθε άνοιξη πριν την έναρξη της επικίνδυνης περίοδου. Όχι γενικά μηνύματα, συγκεκριμένες οδηγίες. Απλές οδηγίες πρόληψης και αντίδρασης σε κάθε σπίτι. Έντυπες ή ψηφιακές σε όλες τις γλώσσες των κατοίκων. Εκπαίδευση σε συλλόγους, ΚΑΠΗ, χώρους εργασίας, σχολεία, παντού. Συγκεκριμένο σχέδιο εκένωσης για κάθε οικισμό σε δασική περιοχή με σημεία συγκέντρωσης, διαδρομές, υπεύθυνους, γιατί η γνώση σώζει ζωές και έχει χαμηλό κόστος σε σχέση με αυτό που μπορεί να αποτρέψει. Περιπολίες, πολίτες και πυροσβέστες μαζί. Απλό, στοχευμένο, επιχειρησιακά αποτελεσματικό. Κατά την περίοδο υψηλού κινδύνου, οργανωμένες μεικτές ομάδες, πυροσβέστες και εκπαιδευμένοι εθελοντές μπορούν να πραγματοποιούν περιπολίες σε δασικές και αγροτικές περιοχές υψηλής επικινδυνότητας. Ο στόχος δεν είναι η καταστολή μεγάλης πυρκαγιάς, είναι η πρόληψη της κλιμάκωσης. Πρώιμος εντοπισμός καπνού, έλεγχος ύποπτων εστιών, άμεση ενημέρωση των αρχών, αποτροπή επικίνδυνων ενεργειών όπως κάποιος που πάει να ανάψει συσταριά σε ξηρό δάσος. Γιατί μια φωτιά που εντοπίζεται στα πρώτα λεπτά μπορεί να ελεγχθεί. Μια φωτιά που εντοπίζεται αργά, όχι. Στην Ελλάδα υπάρχει ήδη σημαντικός αριθμός εθελοντών με διάθεση να συμμετέχουν. Ομάδες εθελοντικής δασοπροστασίας σε πολλούς δήμους. Άνθρωποι που έχουν χρόνο, γνώση του τόπου και αγάπη για τη γη τους. Αυτό που χρειάζεται είναι οργάνωση, εκπαίδευση και ενιαίο συντονιστικό πλαίσιο. Νομική κάλυψη, εξοπλισμός, ασφάλιση, σεβασμός. Γιατί τελικά το ζήτημα δεν είναι μόνο πόροι, είναι δομή. Αυστηρά πρόστιμα, χωρίς καμία εξαίρεση. Η πλειονότητα των πυρκαγιών προκαλείται από ανθρώπινη δραστηριότητα. Αυτό σημαίνει κάτι απλό, αλλά κρίσιμο. Πολλές από τις καταστροφές είναι αποτρέψιμες. Όταν η αμέλεια έχει συνέπειες, αλλάζει η συμπεριφορά. Όποιος πετά αναμένο τσιγάρο από όχημα, άμεσο πρόστιμο μέσω κάμερα στο δρόμο. Όποιος ανάβει φωτιά σε ανοιχτό χώρο κατά την περίοδο υψηλού κινδύνου, αυστηρή κύρωση, άμεση προσαγωγή. Όποιος δεν διατηρεί καθαρή την ιδιοκτησία του, υποχρεωτικό πρόστιμο και όπου χρειάζεται παρέμβαση του Δήμου με χρέωση του ιδιοκτήτη. Όποιος αποδεδειγμένα προκάλεσε πυρκαγιά από αμέλεια, ποινικές συνέπειες, όχι μόνο πρόστιμο. Ειδικά για εμπριστές, βαριές ποινές χωρίς αναστολή. Δεν πρόκειται για τιμωρία, πρόκειται για αποτροπή. Γιατί όταν το κόστος της αμέλειας είναι σαφές, η συμπεριφορά αλλάζει. Το είδαμε με τη ζώνη ασφαλείας, το είδαμε με τη χρήση κινητού στην οδήγηση, το είδαμε με το κάπνισμα σε κλειστούς χώρους. Όταν οι κανόνες εφαρμόζονται πραγματικά, η νοοτροπία αλλάζει. Υποχρεωτικός καθαρισμός βλάστησης, το μοντέλο της Ισπανίας. Η εμπειρία της Ισπανίας δείχνει κάτι απλό. Η μείωση της έφλεκτης ύλης μειώνει τον κίνδυνο. Σε πολλές περιοχές η διαχείριση της ξηρής βλάστησης δεν αποτελεί σύσταση, αποτελεί υποχρέωση. Κάθε ιδιοκτήτης γης, ακόμη και σε εποχικά χρησιμοποιούμενα ακίνητα, έχει την ευθύνη να διατηρεί καθαρό το περιβάλλον γύρω από την ιδιοκτησία του κατά την περίοδο υψηλού κινδύνου.
ξερά χόρτα, νεκρή βλάστηση, συσσωρευμένα έφλεκτα υλικά. Όλα αυτά αντιμετωπίζονται ως παράγοντας κινδύνου, με σαφές πλαίσιο, με ελέγχους, με εφαρμογή και όπως είδαμε δεν αρκεί να υπάρχει ο νόμος. Αυτό που κάνει τη διαφορά στην Ισπανία είναι ότι όταν ο ιδιοκτήτης δεν καθαρίζει, πηγαίνει ο Δήμος και στέλνει το λογαριασμό στον ιδιοκτήτη. Αυτή η απλή αλυσίδα, νόμος, έλεγχος, συνέπεια, δράση, είναι αυτό που λείπει. Γιατί η πρόληψη δεν είναι θεωρία, είναι διαχείριση κινδύνου. Έκτον, ενίσχυση του πυροσβεστικού σώματος και αυτό δεν μπορεί να είναι προαιρετικό. Επαρκής αριθμός μόνιμων πυροσβεστών, όχι αποκλειστικά εποχικό προσωπικό που καλύπτει μόνο τους θερινούς μήνες, σύγχρονος εξοπλισμός, κράνη, στολές, ασύρματοι που λειτουργούν, οχήματα που δεν έχουν 30 χρόνια ζωής. Εναέρια μέσα σε αριθμό που ανταποκρίνεται στην πραγματική κλίμακα του κινδύνου. Συνθήκες εργασίας και αμοιβές που αντικατοπτρίζουν τη φύση του έργου. Ψυχολογική υποστήριξη για τους πυροσβέστες δεν είναι απλά δουλειά, είναι τραύματα που μένουν. Γιατί ένας οργανισμός που είναι μόνιμα προετοιμασμένος αποδίδει διαφορετικά. Και αυτό στην πράξη μεταφράζεται σε ζωές που σώζονται. 7. Νέα τεχνολογία πρόληψης, τα drones και η άμεση επιτήρηση. Η τεχνολογία πλέον μπορεί να αλλάξει ριζικά τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις πυρκαγιές. Drones επιτήρησης μπορούν να καλύπτουν μεγάλες δασικές εκτάσεις σε πραγματικό χρόνο. Με θερμικές κάμερες μπορούν να εντοπίζουν μικρές εστίες καπνού πριν γίνουν φωτιά. Όχι μετά, πριν, σε συνδυασμό με συστήματα τεχνητής νοημοσύνης μπορούν να ειδοποιούν τις αρχές μέσα σε δευτερόλεπτα, να δίνουν συντεταγμένες, να δείχνουν την κατεύθυνση του ανέμου, να προτείνουν τους καλύτερους δρόμους πρόσβασης. Δορυφορικά συστήματα όπως το Ευρωπαϊκό Κοπέρνικους ήδη παρακολουθούν τις πυρκαγιές σε πραγματικό χρόνο. Αλλά η χρήση των δεδομένων πρέπει να φτάνει μέχρι την τοπική πυροσβεστική στον πλέον απομακρυσμένο Δήμο. Η ταχύτητα εδώ δεν είναι απλώς πλεονέκτημα. Είναι διαφορά ανάμεσα σε μια σπίθα και σε μια καταστροφή. 8. Η έξυπνη χαρτογράφηση κινδύνου. Όχι όλα τα δάση έχουν τον ίδιο κίνδυνο. Με σύγχρονα δεδομένα, θερμοκρασίες, υγρασία, άνεμοι, είδος βλάστησης, ιστορικό πυρκαγιών, απόσταση από οικισμούς, μπορούμε να ξέρουμε πού είναι πιο πιθανό να ξεκινήσει μια πυρκαγιά. Αυτό σημαίνει κάτι απλό. Δεν χρειάζεται η ίδια επιτήρηση παντού, χρειάζεται ενισχυμένη επιτήρηση εκεί που ο κίνδυνος είναι πραγματικά υψηλός. Πρόληψη με βάση δεδομένα, όχι με βάση την τύχη. Πυροσβέστες σε ετοιμότητα, σε συγκεκριμένα σημεία, όχι διάσπαρτα σε όλη τη χώρα. Εναέρια μέσα, σταθμευμένα σε στρατηγικές θέσεις ανάλογα με την ημέρα. Αντιπυρικές ζώνες και έξυπνη διαχείριση δασών. Τα δάση δεν μπορούν απλώς να αφήνονται χωρίς διαχείριση. Σε πολλές χώρες δημιουργούνται αντιπυρικές ζώνες, περιοχές όπου η βλάστηση ελέγχεται, ώστε να σταματάει η εξάπλωση της φωτιάς. Δεν πρόκειται για καταστροφή του δάσους. Πρόκειται για σχεδιασμό που επιτρέπει στο δάσος να επιβιώσει. Δρόμοι πυρόσβεσης που είναι περατοί και συντηρημένοι. Δεξαμενές νερού σε στρατηγικά σημεία. Υδροστόμια, σημεία ανεφοδιασμού εναέριων μέσων. Όλα αυτά δεν φτιάχνονται τον Αύγουστο, φτιάχνονται το Φεβρουάριο, το Μάρτιο, τον Απρίλιο, όταν δεν καίγεται τίποτα, όταν δεν τραβάει το ενδιαφέρον κανενός. Η πρόληψη είναι το παν. Κάθε ευρώ που επενδύεται στην πρόληψη μπορεί να αποτρέψει πολλαπλάσια κόστη σε καταστροφές. Μελέτες δείχνουν ότι η αναλογία μπορεί να φτάσει και 1/10. Κάθε 1 ευρώ στην πρόληψη, 10 ευρώ σε αποφευγμένες ζημιές. Αλλά η πρόληψη έχει ένα πρόβλημα. Δεν είναι ορατή. Δεν υπάρχουν εικόνες από πυρκαγιές που δεν ξεκίνησαν.
Δεν υπάρχει ρεπορτάζ για δάση που σώθηκαν επειδή καθαρίστηκαν εγκαίρως. Δεν υπάρχει τηλεοπτική δραματικότητα στην καθαριότητα μιας αντιπυρικής ζώνης και γι' αυτό συχνά υποτιμάται. Όμως οι ειδικοί συμφωνούν σε ένα πράγμα. Η πρόληψη δεν είναι δευτερεύουσα πολιτική. Είναι ο πυρήνας. Καλύψαμε περίπου 50 χρόνια. Κάθε καλοκαίρι, φωτιές, καπνός, απώλειες, υποσχέσεις και μετά σιωπή μέχρι το επόμενο. Αλλά αυτό το μοτίβο δεν είναι αναπόφευκτο, δεν είναι φυσικός νόμος, είναι επιλογή. Άλλες χώρες έχουν δείξει ότι μπορεί να αλλάξει. Η Πορτογαλία μετά το 2017, η Αυστραλία, η Ισπανία, οι πυρκαγιές δεν εξαφανίζονται, αλλά μπορούν να γίνουν μικρότερες, πιο ελεγχόμενες, λιγότερο καταστροφικές. Το ερώτημα δεν είναι αν αυτό είναι δυνατό. Το ερώτημα είναι πότε θα το αποφασίσουμε. Γιατί κάθε δάσος που δεν καίγεται είναι μια ζωή που δεν χρειάστηκε να σωθεί. Κάθε πράξη πρόληψης είναι μια καταστροφή που δεν συνέβη ποτέ. Και κάθε καλοκαίρι που έρχεται είναι μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία να κάνουμε διαφορετικά αυτό που για 50 χρόνια κάναμε λάθος. Αν αυτό το βίντεο σε έκανε να σκεφτείς, μοιράσου το. Αν ξέρεις κάποιον που ζει σε περιοχή υψηλού κινδύνου, στείλ του το. Και αν σε άγγιξε, γράψτε στα σχόλια. Μαζί σας ήταν η Ακρισία. Νέο βίντεο σύντομα κοντά σας. Μέχρι τότε να είστε καλά.